Να μην υπερβαίναμε το χρόνο. Παρακαλώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, ένα είναι το χαρακτηριστικό του νομοσχεδίου αυτό. Ένα και μόνο είναι το χαρακτηριστικό που το διαπερνάει όλο το νομοσχέδιο σαν μια κόκκινη κλωστή ανάμεσά του. Και το χαρακτηριστικό είναι ότι αναζητεί να βρει νέες δεξαμενές για να κάνει απολύσεις. Για ένα και μόνο λόγο. Για να ικανοποιήσει τη θρασίτατη, την ταπεινωτική για τη χώρα μας και απεικιοκρατικού τύπου απέτηση της Τρόικας να υπάρξουν απολύσεις στο δημόσιο. Να υπάρξει αίμα, ανθρώπινο αίμα. Γιατί τέτοιο και χειρότερο είναι να χάνει κάποιος τη δουλειά του και μάλιστα σε πολύ μεγάλη ηλικία, με παιδιά, με οικογένεια. Και μάλιστα αυτή η στάση απέναντι στην απέτηση της Τρόικας για απολύσεις στο δημόσιο, ώστε να δημιουργηθεί ένα κλίμα πλήρους αβεβαιότητας στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα, κανείς να μην αισθάνεται σταθερότητα δικαίου και απασχόλησης, προϊονίζει τη στάση της κυβέρνησης στη συζήτηση που έχει μέχρι την Κυριακή για τα προαπαιτούμενα της δόσης. Προϊονίζει τη στάση της για τις άλλες θρασίτατες απαιτήσεις της Τρόικας, τις θρασίτατες απαιτήσεις της για απελευθέρωση των ομαδικών απολύσεων που θα εκτινάξει ακόμα περισσότερο στα ουράνια την ανεργία, τη θρασίτατη απέτηση της Τρόικας για μείωση των εργοδοτικών ασφαλιστικών εισφορών που είναι δώρο μόνο στις μεγάλες επιχειρήσεις και κατάκαρδη μαχαιριά στο ασφαλιστικό σύστημα, τις απαιτήσεις της Τρόικας για να παρέμβει πώς θα γίνονται οι απεργίες, για να δοθεί δικαίωμα στους εργοδότες για lockout και για επιβεβαίωση της εξαφάνισης των τριετιών που πολύ σωστά με δήλωσή του σήμερα ο Αλέξης Μητρόπουλος είπε ότι από το Φλεβάρι του 2012 ουσιαστικά έχουν καταργήσει τις τριετίες στον ιδιωτικό τομέα. Πώς δημιουργείται αυτές τις δεξαμενές? Καταργείται 23 φορείς του δημοσίου. Το έργο τους το περνάτε ή σε άλλους οργανισμούς ή σε υπηρεσίες του δημοσίου. Τους εργαζόμενους όμως δεν τους περνάτε, τους απολύετε τους εργαζόμενους. Με συνέπεια, πρώτο, να πηγαίνουν στην ανεργία. Και επίσης πηγαίνουν στην ανεργία, παρότι η συντριπτική πλειοψηφία από αυτούς, σχεδόν όλοι, έχουν προσληφθεί με διαδικασίες αξιοκρατικές, με διαδικασίες ΑΣΕΠ, απολύεται από αυτούς τους οργανισμούς που διαλύεται ακόμα και έγκυες και λεχόνες, ακόμα και έγκυες και λεχόνες υπαλλήλους. Ενώ και στον ιδιωτικό τομέα, που είναι ο νόμος του ισχυρού, που είναι η εργασιακή ζούγκλα, που όταν περνά στην πόρτα της επιχείρησης δεν υπάρχει νόμο, σύνταγμα, Θεός, τίποτα για τον εργαζόμενο, ακόμα και εκεί οι έγκυες και οι λεχόνες προστατεύονται από την απόλυση. Και εδώ διώχνεται έγκυες, λεχόνες, άτομα με αναπηρία και μάλιστα χωρίς αποζημιώσεις τους περισσότερους από αυτούς. Και μάλιστα χωρίς να έχουν δικαίωμα να πάρουν επίδομα ανεργία. Διαλύεται χρήσιμες υπηρεσίες για την κοινωνία, για τον πολιτισμό, για το περιβάλλον και βεβαίως οδηγείται, αφού διαλύεται αυτές τις υπηρεσίες, οδηγείται να εκχωρούνται αυτές οι υπηρεσίες σε ιδιώτες και να πληρώνουν περισσότερο από την τσέπη τους οι πολίτες. Το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Εθνικό Ινστιτούτο Εργασίας και Ανθρώπινου Δυναμικού. Αναφέρθηκαν πάρα πολλοί συνάδελφοι. Όχι μόνο από το ΣΥΡΙΖΑ, ακόμα και από το ΠΑΣΟΚ και από τη ΔΙΜΑΡ αναφέρθηκαν πάρα πολλοί στο συγκεκριμένο ζήτημα. Το Εθνικό Ινστιτούτο, αγαπητέ Ντόλιο, το Εθνικό Ινστιτούτο Εργασίας είναι δυνατό. Έχει 65 εργαζόμενους, το 90% από αυτούς έχουν πτυχία μεταπτυχιακά και διδακτορικά και η δουλειά του είναι να επεξεργάζεται και να εφαρμόζει πολιτικές απασχόλησης. Μα είναι δυνατό με 1,5 εκατομμύριο ανέργους? Όχι απλά δεν έπρεπε να καταργηθεί, 3 βάρδιες έπρεπε να δουλεύουν για να βοηθάνε τον ΟΑΕΔ όπως με έγγραφό του το ζητάει για τη χάραξη πολιτικών απασχόλησης. Και υπάρχει και εξέλιξη, σε εξέλιξη πρόγραμμα που υλοποιεί το Εθνικό Ινστιτούτο Εργασίας και Ανθρώπινου Δυναμικού. Πρόγραμμα για τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις που αφορά 14.000 επιχειρήσεις, 100.000 εργαζόμενους. Και έγινε και διαβούλευση, ανοιχτή πριν. Γιατί το ανεβάζετε για διαβούλευση, κύριε Υπουργέ, κύριε Μητσοτάκη, αφού τη γράφετε στα παλιότερα των υποδημάτων σας? 368 σχόλια έγιναν για το Εθνικό Ινστιτούτο Εργασίας. Όλα θετικά. Να παραμείνει. Και θα ήθελα την τοποθέτησή σας, κύριε Υπουργέ, επειδή και ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ τοποθετήθηκε και είπαν ότι δεν το ψηφίζουν, την κατάργηση αυτού του οργανισμού, τι θα κάνετε μετά και τη δήλωση του ΠΑΣΟΚ? Για να ξέρουμε κι εμείς αν θα ζητήσουμε και για αυτό το άρθρο 8, ονομαστικές ψηφοφορίες όπως θα ζητήσουμε για όλους τους υπόλοιπους δημόσιους οργανισμούς που διαλύεται. Αξιολόγηση, λέει, 25 άριστα, 60 μέτρια, 15 ανεπαρκής. Γιατί, κύριε Υπουργέ? Κι αν είναι 14, κι αν είναι 13, κι αν είναι 16, πώς βγήκε το 15 ότι ντε και καλά?
Αυτό εξευτελίζει κάθε έννοια αξιολόγησης, κάθε έννοια αμεροληψίας, κάθε έννοια αξιοκρατίας στο δημόσιο. Δημιουργεί κλίμα ανηλαιούς ανταγωνισμούς μέσα στους εργαζόμενους για να μην βρεθούν κάποιοι στο 15% που είναι ανεπαρκείς και κινδυνεύσουν με απόλυση. Βάνετε ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο το πιστόλι στον κρόταφο των προϊσταμένων τους και τους λέτε ντε και καλά το 15% θα το βγάλετε ανεπαρκές. Και σας λέω, κύριε Υπουργέ, ούτε οι πολυεθνικές δεν το εφαρμόζουν. Εδώ και 20 χρόνια. Εδώ και 20 χρόνια το merit system, ούτε οι πολυεθνικές που το εφάρμοζαν το εφαρμόζουν. Το θεωρούν αντιπαραγωγικό, το έχουν καταργήσει. Και μία φορά, το 1991, είχε θεσπιστεί ένας νόμος στη χώρα μας για να εφαρμοστεί στο δημόσιο, εφαρμόστηκε μία φορά και το πήραν πίσω ως αντιπαραγωγικό μέτρο. Βεβαίως, κύριε Υπουργέ, εμείς είμαστε υπέρ της αξιολόγησης στο δημόσιο. Παντού είμαστε υπέρ της αξιολόγησης, αρκεί να καταργηθεί η υποχρεωτική ποσόστοση ότι κάποιοι θα βγουν ντε και καλά ανεπαρκείς, αρκεί τα κριτήρια να είναι σαφή, να είναι αντικειμενικά, να είναι μετρήσιμα, να είναι διαφανή, να είναι αξιοκρατικά τα κριτήρια της βαθμολόγησης. Να αποσυνδεθεί η βαθμολογία από την απόλυση και στην Επιτροπή Αξιολόγησης, η οποία, όπως είπατε και απαντήσατε, λέτε δεν διαβάσατε, αφού έχουμε επιτροπή που αν κάποιος αδικηθεί από την αξιολόγηση θα πάει και θα κάνει ένσταση. Σε αυτή την Επιτροπή, κύριε Υπουργέ, δεν έχετε συμμετοχή των εργαζομένων για να εξασφαλιστεί η ελάχιστη αμεροληψία. Με το άρθρο 43, μα είναι δυνατό 10 χρόνια μετά και 20 χρόνια μετά να επανεξετάζετε συμβάσεις ορισμένου χρόνου και έργου που μετατράπηκαν με αποφάσεις του ΑΣΕΠ σε αορίστου χρόνου? Είναι ασφάλεια δικαίου αυτή? Είναι δικαιολογημένη εμπιστοσύνη? Είναι οι δύο αυτές αρχές του συντάγματος για τους εργαζόμενους? Αν κάπου υπάρχουν καταγγελίες, αν κάπου έχει βρεθεί κάτι, τι είναι παράνομο, υπάρχουν σήμερα οι διαδικασίες που προβλέπονται από το νομικό μας πολιτισμό και το νομικό μας πλαίσιο. Όσοι έχουν κάνει παρανομία να τιμωρηθούν. Θα βάλετε 35.000 εργαζόμενους και μπροστά σε εκλογές, σε ομηρία? Είναι δυνατό αυτό να το κάνετε, κύριε Υπουργέ, και ειδικά στο Υπουργείο Πολιτισμού, που σχεδόν οι μισοί είναι με τέτοιες διαδικασίες, ουσιαστικά πάτε να το διαλύσετε? Και βεβαίως ο τέταρτος τρόπος για να φτιάξετε δεξαμενή είναι η δυνατότητα, μάλλον να το πω αλλιώς, ενώ ο νόμος 3870 του 2010, το άρθρο 17, λέει ότι 2 μήνες πριν τις εκλογές και μέχρι την ανάληψη των καθηκόντων των περιφερειαρχών και των δημάρχων δεν γίνονται υπηρεσιακές μεταβολές, ούτε μεταθέσεις, ούτε απολύσεις, ούτε τίποτα, μας φέρατε τροπολογία που λέτε όσοι έχουν βγει σε διαθεσιμότητα και κινητικότητα να μην ισχύει ο νόμος για αυτούς. Γιατί θέλετε να διώξετε 22 του Μάρτη. Από 18 Μάρτη απαγορεύονταν οι απολύσεις, σχολικούς φύλακες, θέλετε να διώξετε τη δημοτική αστυνομία, θέλετε να διώξετε καθηγητές, θέλετε να διώξετε από ασφαλιστικά ταμεία, θέλετε να διώξετε στις 18 του Μάη που θα ψηφίζουμε οι Έλληνες και οι Ελληνίδες τις καθαρίστριες του Υπουργείου Οικονομικών, τις ηρωικές καθαρίστριες που δίνουν μάχη τόσους μήνες. 18 του μήνα οι Έλληνες και οι Ελληνίδες θα ψηφίζουν στην κάλπη και εκείνη τη μέρα 18 Μαΐου τελειώνει η οχτάμηνη διαθεσιμότητα και θα απολυθούν. Μα είναι δυνατόν αυτό να συμβαίνει τη μέρα της δημοκρατίας που ψηφίζουν οι Έλληνες πολίτες? Και φτάσατε, και τελειώνω κύριε Πρόεδρε, ακόμα και επιτυχώντες του ΑΣΕΠ από την 1η Πρώτου του 2009 να λέτε κοιτάξτε να δείτε, αν θέλετε να πιάσετε γρήγορα δουλειά, να ξανασυμμετάσχετε σε νέους διαγωνισμούς που θα προκηρύξετε. Αν δεν θέλετε, θα περιμένετε μέχρι τα τέλη του 2015, παρότι έχετε πετύχει στο ΑΣΕΠ, και θα δούμε. Και βεβαίως είναι και αυτό που δεν θα το αναλύσω. Το παρουσίασε ο Αλέξης ο Μητρόπουλος και ο Παναγιώτης ο Λαφαζάνης, το κουρελόχαρτο που έγινε το Σύνταγμα από το παρόν νομοσχέδιο, όπως γράφει και η Επιστημονική Επιτροπή της Βουλής που τη γράψατε πριν με ψηφοφορία στα παλιά σας τα παπούτσια. Και ένα έχω να πω, κύριε Πρόεδρε, και τελειώνω. Θα σαρωθούν αυτές οι διατάξεις. Θα σαρωθούν καταρχήν από τα δικαστήρια. Ήδη σήμερα, κύριε Υπουργέ, απαντώντας σε μένα και στον Αλέξη τον Μητρόπουλο, παίζει παντού. Από τις πρώτες ειδήσεις μας απαντήσατε ότι αυτοί οι οποίοι βγήκαν σε εφεδρεία με τον νόμο 4024 του 2011 επανέρχονται, γιατί κέρδισαν απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας ότι με τις προσυνταξιδοτικές αυτές εφεδρίες και την απόλυσή τους παραβιάστηκε το άρθρο 103 περί μονιμότητας του συντάγματος και ήταν 700 άνθρωποι και τους καλείται σήμερα να επανέλθουν. Θα τους επαναφέρουμε, θα καταργήσουμε αυτούς τους νόμους που οδηγούν απολύσεις πολιτικά και επίσης θα επαναφέρουμε με σχέδιο νόμου που είχα την τιμή να συντάξω με τον Αλέξη τον Μητρόπουλο, τη Ζωή Κωνσταντοπούλου, με 72 βουλευτές να υπογράφουν και τον πρόεδρο τον Αλέξη Τσίπρα, όποιοι απολυθούν με βάση τέτοιες αντισυνταγματικές διατάξεις θα γυρίσουν πίσω και θα δικαιωθούν. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε.